Τα μυστικά και οι θρύλοι της Αγίας Σοφίας. Πόσες φορές έχει χτιστεί ο ναός της Αγίας Σοφίας? Τι κρύβεται στα υπόγεια τούνελ της Αγίας Σοφίας στην Κωνσταντινούπολη? Τι λένε οι θρύλοι για τον κρυμμένο Πατριάρχη και το φυλακισμένο Σατανά? Για περισσότερο από μια χιλιετία, ως και την άλωσή της από τους Τούρκους το 1453, η Κωνσταντινούπολη ήταν ένα από τα μεγαλύτερα αστικά κέντρα του χριστιανισμού. Στην καρδιά της πόλης δέσποζε ο ναός της Αγίας Σοφίας, αφιερωμένος στη Σοφία του Θεού. Ο πρώτος ναός της Αγίας Σοφίας θεμελιώθηκε από τον Μεγάλο Κωνσταντίνο το 330 μετά Χριστόν, όταν ονόμασε τη μετέπειτα Κωνσταντινούπολη πρωτεύουσα της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Η ανέγερση του ναού ολοκληρώθηκε από το γιο του Κωνστάντιο και τα εγγένεια έγιναν στις 15 Φεβρουαρίου του 360. Της ύπατης της Σοφίας, του ένσαρκου Λόγου του Θεού, περισσότερο γνωστή ως Αγία Σοφία ή Αγιά Σοφιά, ήταν από το 360 μέχρι το 1453 Ορθόδοξος καθεδρικός ναός της Κωνσταντινούπολης. Κατά την εποχή του Αυτοκράτορα Αρκαδίου το 404, η πρώτη Αγιά Σοφιά πυρπολείται και θα κτιστεί εκ νέου από το Θεοδόσιο τον δεύτερο. Τα εγγένεια θα γίνουν στις 10 Οκτωβρίου του 415, όμως ο ναός θα πυρποληθεί και πάλι το 532 κατά τη στάση του Νίκα. Έτσι ο Αυτοκράτορας Ιουστινιανός, ο πρώτος, αποφασίζει να κατασκευάσει την εκκλησία από την αρχή, στον ίδιο χώρο, αλλά πολύ πιο επιβλητική, για να δεσπόζει στη βασιλεύουσα. Για την ολοκλήρωση του κολοσιαίου έργου δούλεψαν αδιάκοπα επί 6 χρόνια 10.000 τεχνίτες, ενώ ξοδεύτηκαν 320.000 λίρες, περίπου δηλαδή 120 εκατομμύρια ευρώ στο σημερινό μας νόμισμα. Από κάθε σημείο που υπήρχε ελληνισμός έγινε προσφορά. Τα πράσινα μάρμαρα από τη Μάνη και την Κάριστο, τα τριανταφυλλιά από τη Φρυγία και τα κόκκινα από την Αίγυπτο. Από τον υπόλοιπο κόσμο προσφέρθηκαν τα πολύτιμα πετράδια, ο χρυσός, το ασίμι και το ελεφαντόδοντο για τη διακόσμηση του ιστορικού. Τα εγγένεια έγιναν στις 27 Δεκεμβρίου του 537 από τον Ιουστινιανό, ο οποίος, βλέποντας την υπεροχή της Αγίας Σοφίας έναντι του ξακουστού ναού του Σολομώντα, λέγεται ότι αναφώνησε «Δόξα τω Θεώ, το καταξιωσάντι μετέλεσε τιού των έργων, νενίκη κάσε Σολομών». Κατά καιρούς, πολλοί Τούρκοι αλλά και Ευρωπαίοι μελετητές προσπάθησαν να εξηγήσουν αυτό το αρχιτεκτονικό θαύμα. Σύμφωνα με τα πορίσματα αυτών των ερευνών, για το κτίσιμο και τα θεμέλια της Αγίας Σοφίας εφαρμόστηκαν τεχνικές πρωτόγνωρες και μυστήριες για την τότε εποχή, αλλά και για τα σημερινά δεδομένα, γεγονός που φανερώνει την αξία του κτίσματος. Χαρακτηριστικό είναι ότι 1600 χρόνια περίπου μετά το κτίσιμο του ναού, ο μεγάλος σεισμός στις 17 Αυγούστου του 1999, που έγινε στην ευρύτερη περιοχή της Κωνσταντινούπολης, δεν πήραξε καθόλου τα θεμέλια της Αγίας Σοφίας. Όμως έκανε μεγάλες ζημιές στα έργα ανακαίνησης που είχαν γίνει τα τελευταία 14 χρόνια, με αποτέλεσμα να γκρεμιστούν όλοι οι αναπελαιωμένοι σοβάδες και να δημιουργηθεί μεγάλο πρόβλημα στις εργασίες του ιστορικού ναού. Αλλά η Αγία Σοφία, όπως φαίνεται και από το ιστορικό που παρέθεσαν οι ίδιοι οι Τούρκοι, έχει αντέξει και σε ακόμα 5 παλαιότερους καταστροφικούς σεισμούς, χωρίς να υποστεί σοβαρές ζημιές. Το 553, το 557, 869, 1344 και το 1894 μετά Χριστόν. Τα τελευταία χρόνια, ορισμένα γεγονότα, με επίκεντρο του ναού της Αγίας Σοφίας και με αποκορύφωμα την απροσδόκητη εμφάνιση τον Ιούλιο του 2009 του εξαπτέρυγου Άγγελου στον Τρούλο, ο οποίος είχε καλυφθεί με ασβέστη πριν 160 χρόνια, έχουν προκαλέσει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Ένα ακόμη συνήθιστο, αλλά ταυτόχρονα και ανεξήγητο φαινόμενο που παρουσιάζεται στο μεγαλοπρεπή ναό από το καλοκαίρι του 2008 είναι η εμφάνιση βυζαντινών σταυρών στις αψίδες του Τρούλου, επάνω στον ασβέστητο σοβά με τον οποίο ήταν καλυμμένοι εδώ και εκατοντάδες χρόνια. Το παράδοξο είναι ότι δεν φαίνονται με υμνό μάτι, αλλά αποτυπώνονται με το φωτογραφικό φακό. Υπόψη ότι σε όλους τους τοίχους του ναού υπάρχουν σοβαντισμένοι σταυροί, αλλά το φαινόμενο εμφανίζεται μόνο στις αψίδες του Τρούλου. Ένας άλλος σημαντικός θρύλος είναι εκείνος του κρυμμένου ιερέα. Όπως αναφέρει η τουρκική παράδοση, στο νότιο μέρος του ναού υπάρχει ένας στενός διάδρομος που οδηγεί σε μια παμπάλαια ραχνιασμένη και πολύ μυστήρια πύλη, την οποία ο θρύλος αναφέρει ως την κλειστή πύλη. Σύμφωνα με τις τουρκικές αναφορές, όταν ο Μωάμεθ ο δεύτερος πορθητής μπήκε στην Κωνσταντινούπολη, ο τελευταίος Ελληνοορθόδοξος Πατριάρχης μαζί με τους συνοδούς του τελούσε στο σημείο αυτό θεία λειτουργία. Μόλις οι Οθωμανικές ορδές εισέβαλαν στον ναό,
ο Πατριάρχης και όλη η συνοδεία του εισήλθε μέσα στην πύλη αυτή, η οποία έκλεισε και από τότε χάθηκαν, ενώ η πύλη έμεινε ερμητικά κλειστή και κανένας δεν τόλμησε ποτέ να την ανοίξει. Μάλιστα λέγεται ότι κάθε χρόνο στην Ανάσταση των Ορθόδοξων Χριστιανών, μπροστά από την πύλη αυτή εμφανίζονται κόκκινα αυγά. Ο θρύλος μάλιστα συμπληρώνεται από την προφητεία ότι όταν η πύλη αυτή ανοίξει, στο ναό θα ακουστούν ξανά χριστιανικές ελληνοορθόδοξες ψαλμοδίες. Υπάρχουν στοιχεία για την ύπαρξη εκτεταμένου υπόγειου χώρου κάτω από το υπέδαφος της Αγίας Σοφίας. Για παράδειγμα, είναι γνωστό ότι υπήρχαν κρύπτες και κατακόμβες κατά την πρώτη χριστιανική περίοδο. Παρ' όλα αυτά, ελάχιστα πράγματα γνωρίζουμε για το τι ακριβώς βρίσκεται κάτω από την Εκκλησία, παρά τις εκτεταμένες έρευνες που ξεκίνησαν το 1935. Σύμφωνα με έναν άλλο μύθο της Τουρκίας, ο ίδιος ο Σατανάς φυλακίστηκε κάτω από την Αγία Σοφία, ενώ σύμφωνα με άλλον μύθο, κάποιοι ιερείς έκρυψαν βυζαντινά κοιμήλια σε κρύπτες κάτω από την Εκκλησία, λίγο πριν την άλωση της πόλης. Το 1937 άρχισαν έρευνες στο υπέδαφος ακριβώς κάτω από την Αγία Σοφία. Οι έρευνες διακόπηκαν άδοξα λόγω της έναρξης του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Το 1945 αποφασίστηκε να αντληθεί το νερό κάτω από την Εκκλησία για να διευκολυνθούν οι έρευνες. Η στάθμη του νερού όμως δεν κατέβηκε ποτέ και η μηχανή άντλησης κάηκε λόγω της υπερπροσπάθειας, τερματίζοντας και αυτή την απόπειρα. Το 2005 άρχισαν έρευνες στα πηγάδια της περιοχής με σκοπό να εξεταστεί ο τρόπος με τον οποίο λειτουργούσε το δίκτυο των τούνελ αλλά και της υδροδότησης του κτηρίου και της γύρω περιοχής. Η έρευνα εντόπισε 9 πηγάδια στον περιβάλλοντα χώρο της Εκκλησίας, 5 εκ των οποίων είχαν ακόμη νερό, ενώ 2 εξερευνήθηκαν πλήρως. Βρέθηκαν επίσης τούνελ που λειτουργούσαν ως σύστημα εξαερισμού και αφήγρανσης. Πριν λίγο καιρό, ο κινηματογραφιστής Γκιόξελ γύρισε ένα ντοκιμαντέρ γύρω από το υπέδαφος της Αγίας Σοφίας. Στον πάτο της μίας εκ των 2 δεξαμενών, οι δίτες βρήκαν 2 κομμάτια ξύλου, ένα κουβά και έναν ανθρώπινο σκελετό. Στη δεύτερη δεξαμενή, η ομάδα ανακάλυψε πολλά φιαλίδια που χρονολογούνταν από το 1917. Γυαλί από τους πολυέλαιους της Εκκλησίας, μία αλυσίδα με 2 κρίκους στην άκρη και κομμάτια από βιτρό. Εικάζεται ότι τα φιαλίδια βρέθηκαν εκεί όταν Βρετανοί στρατιώτες προσπάθησαν να πάρουν αγίασμα αφού εισέβαλαν στην πόλη το 1917. Πού βρίσκεται η κρυμμένη Παναγία της Αγίας Σοφίας? Με τεράστια λευκά πανιά που θυμίζουν τέντες ή κουρτίνες έχει καλυφθεί η εικόνα της Παναγίας με τον Ιησού στην αγκαλιά της, καθώς και των Αρχαγγέλων Μιχαήλ και Γαβριήλ αριστερά της και δεξιά της, στο εσωτερικό του Ιερού Ναού της Αγίας Σοφίας στην Κωνσταντινούπολη, που πλέον λειτουργεί ως τζαμί. Με τον ίδιο τρόπο έχουν σκεπαστεί και άλλα ψηφιδωτά και εικόνες. Σώπασε κυρα Δέσποινα και μην πολύ δακρύζεις, πάλι με χρόνια με καιρούς, πάλι δικά μας θα είναι.